Γεια σας, σας είχα δείξει παλιότερα αυτό το παλμογράφο. Είναι ένας οικονομικός παλμογράφος και είχα βάλει ένα λογισμικό γιατί δεν ήταν σταθερό το μενού του, έχει διορθωθεί αρκετά και τώρα θα πάμε να βάλουμε και μια ψήξη εσωτερικά στην πλακέτα να σας δείξω πώς μπαίνει, γιατί πολλοί παραπονιούνται ότι καίγονται δύο ολοκληρωμένα, οπότε για ασφάλεια θα τα βάλουμε και η επόμενη αναβάθμιση hardware θα είναι κάποιος ανεμιστήρας, κάποιο κουλεράκι. Θα πρέπει να ξεβιδώσουμε το πίσω μέρος, αυτή τη βίδα εδώ, αυτή είναι εδώ και έχει και δύο βίδες εσωτερικά μέσα από το χερούλι, μία εδώ και μία εδώ. Έχω βγάλει το πίσω μέρος, βλέπετε ότι έχει μια θέση για κούλερ εδώ πέρα. Εδώ σε αυτή την πλευρά διακρίνουμε το τροφοδοτικό του και μέσα εσωτερικά θα ξεβιδώσουμε και αυτή τη θωράκιση, τη μεταλλική που υπάρχει εδώ, για να μπορέσουμε να φτάσουμε στα ολοκληρωμένα. Έχω βγάλει και τη θωράκιση και όπως βλέπετε τα δύο ολοκληρωμένα που θα πρέπει να βάλουμε ψύχτρες είναι αυτό εδώ και αυτό εδώ. Έχω παραγγείλει κάποιες ψύχτρες από ένα επώνυμο μαγαζί, οι οποίες είναι για raspberry, αλλά θα μας κάνουν για αυτό το μέγεθος. Θα τις τοποθετήσω, είναι αυτοκόλλητες, για να μπορέσουμε να ψήξουμε αυτά τα δύο ολοκληρωμένα. Έχω τοποθετήσει και Kapton tape γύρω γύρω, ώστε να μην ακουμπήσει σε κάποια επιφάνεια και κάνουμε κάποιο βραχύκλωμα, και θα τοποθετήσω τις ψύχτρες. Τοποθέτησα τη μία ψύχτρα όπως βλέπετε και στο δεύτερο ολοκληρωμένο, εδώ σε αυτό το σημείο, θα μπει και η άλλη κατά τον ίδιο τρόπο. Τελείωσα με την παθητική ψήξη, τοποθέτησα και τις δύο ψύχτρες, κοίταξα να μην μου βραχυκλώνουν κάπου, τα αυτοκόλλητα εφάρμοσαν απευθείας επάνω, κολλήσαν οι ψύχτρες και είμαστε έτοιμοι προς το παρόν. Ωραία, παλμογράφος σαν να δει, βλέπετε. Προς το παρόν δεν θα βάλω το κουλεράκι. Έχω ένα κούλερ, το οποίο τοποθετείται ακριβώς στη θέση εδώ. Δεν θα το βάλω προς το παρόν, δεν θέλω να έχω κάποιο θόρυβο. Θα δω πως θα πάει έτσι πρώτα και αργότερα, αν χρειαστεί, θα τοποθετήσω και το κουλεράκι και θα φτιάξω και το κύκλωμα οδήγησης. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Θα τα πούμε με ένα άλλο βίντεο την επόμενη φορά. Γεια σας.